Hi guys! Και σήμερα θα παίξουμε στη Labrainot, Roblox δηλαδή. Αλλά δεν θα παίξουμε ακριβώς γιατί θέλω να κάνουμε κάποια ανταλλαγή. Λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε, μισό να πω και θέλω να σας πω μερικά πράγματα που θέλω. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω και να αγοράσω βασικά είναι αυτό εδώ πέρα το χαλί. Αυτό το θέλω πάρα πολύ. Επίσης το αγοράσω μόλις βάλω Robux και θα πάρω και μάλλον και αυτή τη βάση Christmas. Αλλά ναι, δεν ξέρω, θέλω πάρα πολύ αυτό το χαλί. Δηλαδή όσοι το έχετε είστε θεοί, αλήθεια. Και επίσης θέλω να κάνουμε κάποια ανταλλαγή. Να σας δείξω λίγο το πίνι που έχω. Να σας δείξω ένα. Εγώ θέλω για μπιτσικλετέιρα. Ανταλλάσσω την τσικλετερίνα. Μ' αρέσει πάρα πολύ και επίσης βγάζει 350 million το second. Και δεν έχει κάποιο mutation, αλλά εντάξει. Μετά έχουμε Yin Yang που αυτό δεν το βρίσκεται. Είναι πολύ σπάνιο. Ναι, γενικά δεν το. Δηλαδή τώρα που δεν έχει πλέον Yin Yang event είναι λίγο δύσκολο να το βρεις. Πολύ βασικά. Yin Yang Samin Spiderini που βγάζει 3 μίλια το second. Και έχει ένα mutation που είναι το taco. Είναι taco. Και ναι. Μετά έχουμε Πάρκα Χιμαντάματ. Ναι, δεν ξέρω πώς προφέρεται, που βγάζει 215k το second. Έχω λίγο άχρηστα brain, να πω την αλήθεια. Τώρα έχουμε Los Tipitacos που βγάζουν και έχουν ένα mutation που είναι το Los Tipitacos. Είναι tacos. Μετά έχω αυτόν εδώ πέρα που είναι πάρα πολύ σπάνιο να το βρίσκεις. Μετά έχουμε και αυτήν εδώ πέρα που εντάξει δεν είναι πολύ σπάνιο. Μετά έχουμε τον Γκριμίνο Τζιντιτάλε. Ναι, τέλος πάντων. Και επίσης θέλω να κάνουμε κάποια ανταλλαγή, παιδιά. Γιατί θέλω πάρα πολύ. Επίσης αυτό το χαλί. Ξέρετε ότι μου αρέσει φουλ. Αλλά δεν ξέρω πότε θα ξαναβάλω Robux. Μάλλον δεν ξέρω, μάλλον σε ένα μήνα, δεν ξέρω. Αλλά πάντως θα ξαναβάλω Robux και ναι. Ή μπορεί να βάλω και πιο σύντομα, δεν ξέρω, θα δω. Αλλά πάντως θα είναι τέλος Ιανουαρίου. Γιατί η μαμά μου είπε θα το κάνουμε ανά μήνα. Γι' αυτό ναι. Κάτσε, πρέπει να κλειδώσω το πίσω μου. Κάτσε, τι είναι. Λοιπόν, επίσης μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το χαλί, είναι ό,τι καλύτερο. Αλλά εντάξει. Λοιπόν, αυτό. Φιλάκια πολλά, σας αγαπώ πάρα πολύ. Bye. Και επίσης, αν λέτε ότι σκαμάρω, δεν σκαμάρω, δηλαδή δεν είναι σκάμ. Όντως θέλω να κάνουμε κάποια ανταλλαγή.